Με τα μεγίστης χαράς μου, αγαπητοί μου, σας αναγγέλω ότι κατόπιν των αόκνων και επιμόνων ενεργειών μου παρά τις αρμοδίες αρχές και ιδιαιτέρως παρά το κυρίο Πτεράρχο, το ζήτημά μας ετακτοποιήθη καταρχήν. Η απαλωτρίωση, τουλάχιστον ως προς των χώρων που μας αφορά, δεν θα γίνει. Δόξα σου Παναγία. Δεν είναι δυνατόν, κύριοι, να δεχθώ, τους είπα, όπως υποστεί και αυτήν σκληράν δοκιμασίαν ο ειρηνικός, ο φίλεργος λαός της περιφερείας, η οποία με επέστειλε αντιπρόσωπον της εις την Βουλή. Θα δημιουργήσω ζήτημα, κύριοι, των νερό, σε παρακαλώ. Θα κλονίσω, κύριοι, εκ θεμελίων αυτήν την κυβέρνηση, εάν επιμείνει, λέγω, εις την άστοχον ταύτην ενέργεια, την οποία αδιστακτός χαρακτηρίζω εγκληματική. Νερό, σε παρακαλώ.